Σας χαιρετώ. Είμαι ο Ερίκος ο Σάντης και σήμερα θα σας παρουσιάσω μια νέα εταιρεία η οποία ονομάζεται WordGMN. Λοιπόν, καλωσορίσατε στην παρουσίαση της WordGMN, μιας Global Mobile Network εταιρείας. Είναι μια εταιρεία με έναν παγκόσμιο δίκτυο κινητής τηλεφωνίας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την επανάσταση στον χώρο της κινητής τηλεφωνίας. Η εταιρεία ονομάζεται GMN και έχει ξεκινήσει από τη Σιγκαπούρη με κεντρικά γραφεία σε 6 χώρες ανά τον κόσμο. Έχουμε γραφεία στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη, στο Μαϊάμι, στο Λονδίνο, στην Ιταλία, όπου είναι τα γραφεία για την Ευρώπη, στη Σιγκαπούρη και στην Κίνα. Λοιπόν, 6 γραφεία σε όλον τον κόσμο, με το βασικό γραφείο να είναι στη Σιγκαπούρη και οι περισσότερες επιχειρήσεις οι οποίες ξεκινούν δικτυακά από τη Σιγκαπούρη έχουν αποδείξει ότι είναι εταιρείες μεγάλου κύρους. Η εταιρεία WordGMN έχει the highest ethical standards, τα υψηλότερα πρότυπα δεοντολογίας. Είναι μέλος στην Ομοσπονδία Επιχειρήσεων της Σιγκαπούρης και αν κάποιος προχωρήσει να ψάξει τι είναι αυτή η Ομοσπονδία Επιχειρήσεων της Σιγκαπούρης και τι είναι το DSA, δηλαδή το Direct Selling Association, αφού η εταιρεία μας είναι μία από τις 200 εταιρείες που έχουν γίνει μέλη στην DSA, θα ανακαλύψετε ότι αυτές οι δύο associations είναι πολύ αξιόπιστα και υποδεικνύουν πόσο καλές είναι οι εταιρείες που είναι μέλη σε αυτές τις δύο επιχειρήσεις. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για αυτήν την εταιρεία και τρέξετε στο Alexa, που είναι μια εταιρεία η οποία αποδεικνύει και επιβεβαιώνει τις επισκέψεις μελών που ψάχνουν κάτι μέσα στο ίντερνετ, θα δείτε ότι οι επισκέψεις στη σελίδα της εταιρείας αυξάνονται καθημερινά, με μεγάλη αυξητική τάση στις ανατολικές χώρες, όπου βρίσκεται η εταιρεία WordGMN στην θέση 350. Φυσικά αυτή η θέση καθημερινά αλλάζει και μπορείτε να το επιβεβαιώσετε και μόνοι σας. Άρχισαν οι διαδικασίες να εισαχθεί η εταιρεία στο χρηματιστήριο της Φραγκφούρτης. Ακόμα έναν όπλο, ακόμα έναν καλό που έχει αυτή η εταιρεία είναι ότι είναι ήδη προχωρημένη. Έχουν ξεκινήσει ήδη διαδικασίες για να μπει στο χρηματιστήριο της Φραγκφούρτης. Γίνετε μέλος κι εσείς της παγκόσμιας κίνησης στην κινητή τηλεφωνία. Το βλέπουμε καθημερινά ότι οι διαφημίσεις πάνω σε θέματα που έχουν να κάνουν με κινητή τηλεφωνία είναι αμέτρητες. Στην τηλεόραση, στα ράδια, παντού προωθούν τον κόσμο για να αγοράσει νέα τηλέφωνα και να προχωρήσει στη νέα τεχνολογία. Τώρα πιστεύουμε όλοι ότι είναι η ευκαιρία για κάποιους από εμάς να μπουν σε αυτήν την επιχείρηση. Είναι μια χρυσή ευκαιρία στην κινητή τηλεφωνία που θα συμβεί μόνο μια φορά. Εκμεταλλευτείτε τη. Μην περιμένετε άλλο. Εδώ δίπλα στα αριστερά μπορεί να δείτε και το νέο smartphone που έχει η εταιρεία, το οποίο ονομάζεται Diamond. Τα κινητά τηλέφωνα έχουν γίνει το πιο ζωτικό μέρος της ζωής μας. Εδώ βλέπετε το νέο τηλέφωνο της εταιρείας, το Diamond, και σε λίγο θα εξηγήσω πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το τηλέφωνο σας για να κερδίζετε λεφτά. Οι πωλήσεις στα έξυπνα τηλέφωνα, τα smartphones όπως ονομάζονται, θα είναι διπλάσιες των πωλήσεων των υπολογιστών το 2013. Όπως βλέπετε εδώ, Advertising Mobile, το 2011 έχουν ξοδευτεί 3,3 United States billion dollars, δισεκατομμύρια, πάνω στις διαφημίσεις σε mobile.
και μέχρι το 2015 θα ξοδευτούν 20 δισεκατομμύρια δολάρια. Και από ό,τι φαίνεται από αυτό το σχέδιο που είναι στα δεξιά, τα Androids έχουν 59% των πωλήσεων smartphones ανά τον κόσμο. Γι' αυτό και η εταιρεία WearGMN έχει προχωρήσει προς αυτόν το trend των smartphones. 2,5 δισεκατομμύρια, εδώ πάλι στα αριστερά μας λέει ότι μέχρι το 2015 θα έχουμε 2,5 δισεκατομμύρια smartphones να έχουν πουληθεί. Δημιουργήστε τη δική σας επιχείρηση σε 3 τομείς. Δηλαδή, η εταιρεία έχει 3 τομείς τους οποίους εμείς μπορούμε να εργαστούμε. Ο πρώτος τομέας είναι ο τομέας της επικοινωνίας, ο τομέας της τεχνολογίας και ο τομέας της διαφήμισης. Η εταιρεία έχει έναν πρόγραμμα το οποίο μπορείτε να δουλέψετε σε αυτούς τους 3 τομείς. Και θα εξηγήσω σε λίγο πώς μπορούμε να δουλέψουμε εμείς σε αυτούς τους 3 τομείς της επιχείρησης. Επικοινωνία. Στην επικοινωνία υπάρχει το Digital SIM, το VoIP System, το Communicate Panel και το WebMeet. Είναι 3 όργανα, 3 applications τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όταν είστε μέλη σε αυτήν την εταιρεία και να τα διαφημίσετε σε φίλους, γνωστούς και ανθρώπους που θα τα χρειαστούν για να κερδίσετε χρήματα. Υπάρχει χώρος επικοινωνίας με βίντεο. Είναι κάπως όπως είναι το Skype, το οποίο θα είναι δωρεάν μεταξύ των μελών. Θα μπορείτε να μιλάτε και να κάνετε communicate με τα μέλη και με άλλους ανθρώπους που θα θέλατε. Η νέα τεχνολογία των τηλεφώνων. Αυτά είναι τα τηλέφωνα της εταιρείας. Αυτό είναι το smartphone, το Word Diamond Smartphone. Έχει Dual Core, Dual SIM, διπλή κάρτα, κάμερα 8 MP, front 2 MP, είναι Android 4 Operating System, Soft SIM, Digital SIM, Embedded και έχει και το Add Cash μαζί, το οποίο θα εξηγήσω σε λίγο τι είναι το Add Cash. Στα δεξιά βλέπουμε το Cardphone, ένα μικρό τηλέφωνο το οποίο κάνει μόνο τα βασικά και είναι και παύθυνο. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τα μέλη της εταιρείας. Και έχουμε και μία επιχείρηση όνειρων, The Dream Business. The Dream Business είναι το Word Ad Cash. Διαφήμιση πάνω στο smartphone σας. Διαφήμιση πάνω στο κινητό smartphone. Όπως βλέπουμε εδώ, τα μικρά logos, εταιρείες μεγάλες όπως είναι η Coca-Cola, η BMW, η HP, Disney, Marlboro, Puma, IKEA, όλες αυτές οι εταιρείες έχουν κλείσει συμφωνίες με την εταιρεία WearGMN και τα logo αυτών των εταιρεών και άλλων πολλών μέγα εταιρεών στον κόσμο θα εμφανίζονται πάνω στο mobile σας όταν έχουμε εισερχόμενο τηλεφώνημα. Και θα εξηγήσω και σε λίγο πώς αυτό μπορεί να γίνει η επόμενη επιχείρησή σας. Τι είναι το AdCash? Το AdCash είναι ένα καινοτόμο σύστημα αποκλειστικής διανομής διαφημίσεων στην κινητή τηλεφωνία. Είναι ένα καινοτόμο σύστημα αποκλειστικής διανομής διαφημίσεων στην κινητή τηλεφωνία. Να, όπως βλέπετε μπροστά σας, έχουμε το smartphone. Στο πάνω μέρος φαίνεται το όνομα του ανθρώπου που σας καλεί και στο κέντρο θα εμφανίζεται έναν logo της εταιρείας που θέλει να διαφημίσει. Μπορούμε να απαντήσουμε στο τηλέφωνο και φεύγει αμέσως το logo από την οθόνη μας και αμέσως γίνεται μια άμεση επιβεβαίωση κέρδους με έναν κλικ που θα ακούσουμε στο πίσω μέρος του τηλεφωνήματός μας. Το AdCash πληρώνει και μοιράζει κέρδη. Δηλαδή, θα πληρώνει εσάς τους οποίους θα βλέπετε το logo και ακόμα σας δίνει και την δυνατότητα να καλέσετε φίλους σας
σε αυτόν το application και όταν οι φίλοι σας έχουν αυτόν το application, εσείς θα κερδίζετε και εξηγούμε παρακάτω. Το AdCash δίνει τη δυνατότητα στους χρήστες να κερδίζουν από 2 μέχρι 5 cent ανά τηλεφώνημα. Και δίνει και τη δυνατότητα σε συνεργάτες οι οποίοι μπορούν να καλέσουν χρήστες και να κερδίζουν μέχρι 20 cent την εβδομάδα για κάθε χρήστη και ακόμα μέχρι $1 για κάθε συνεργάτη. Αυτή είναι μια αληθινή επιχείρηση η οποία μπορεί να δουλέψει από το mobile σας και αυτό το application μπορεί να εφαρμοστεί στο mobile οποιοδήποτε και είναι και δωρεάν. Στο mobile οποιοδήποτε φτάνει να είναι smartphone και είναι και δωρεάν. Να ένα παράδειγμα, εδώ εξηγάμε όταν εμείς καλέσουμε 20 φίλους μας οι οποίοι έχουν την εφαρμογή AdCash και αυτοί οι φίλοι μας καλέσουν από ένα δικό τους, δηλαδή 20 δικοί μας, και αφού καλέσουν αυτοί από ένα δικό τους, 20 φορές 20 είναι 400 άτομα αμέσως οι οποίοι έχουν το AdCash πάνω στο mobile τους. Αν έχουμε ένα δίκτυο από 1000 συνεργάτες και αυτοί κάνουν το ίδιο όπως κάναμε και εμείς, τότε θα έχουμε περίπου 40.000 applications και όταν έχουμε 40.000 applications και παίρνουμε 20 cent από το κάθε application, τότε αυτόν ονομάζεται έναν τεράστιο ποσό, δημιουργείται έναν τεράστιο ποσό των $8.000 την εβδομάδα. Δεν το έχω πει. Τα 20 cent δίνονται στους συνεργάτες ανά εβδομάδα. Why AdCash is a dream business? Γιατί ονομάστηκε αυτή η επιχείρηση ονειρική? Είναι μια επιχείρηση όνειρο. Είναι ονειρική γιατί χωρίς πωλήσεις, χωρίς μηνιαίες πληρωμής, έχετε διαρκή πολυματικά κέρδη, δωρεάν χρήση για χρήστες και συνεργάτες και βασική λήψη και διάχυση των εφαρμογών. Είναι πανεύκολο. Πιστεύω ότι πολλοί θα το ψάξουν αυτόν, πολλοί θα θέλουν να το έχουν αυτόν το application πάνω στο τηλέφωνο τους. Και ποιος μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτόν το application? Όποιος χρησιμοποιεί υπολογιστή και έξυπνο τηλέφωνο, τότε μπορεί να αγοράσει το πακέτο της εταιρείας. Θα έχετε την ευκαιρία για μεγάλα κέρδη και μια επιτυχή καριέρα σε αυτήν την εταιρεία. Έχουμε άμεσα κέρδη. The Instant Pay Plan. Τι σημαίνει Instant Pay Plan? Άμεσα κέρδη. Όταν κατεβαίνει το application, όταν χτυπά το τηλέφωνο, τα κέρδη μπαίνουν αμέσως μέσα σε έναν λογαριασμό. Η εταιρεία έχει συνεργαστεί με τη Mastercard, θα έχετε την δική σας Mastercard και θα μπορείτε να πάρετε τα κέρδη σας όποτε εσείς θέλετε, από όπου θέλετε και οποιαδήποτε ATM machine σε όλον τον κόσμο. Υπάρχουν και 10 τρόποι για να κερδίσουμε σε αυτήν την εταιρεία και υπάρχουν και τα εργαλεία που να σας βοηθήσουν να πετύχετε. Έτσι, εν συντομία θα εξηγήσω ορισμένους από τους τρόπους με τους οποίους μπορούμε να κερδίσουμε για να μην πάρει πολύ χρόνο αυτή η παρουσίαση. Υπάρχει το άμεσο ξεκίνημα, δηλαδή όταν εσείς μπείτε στο σύστημα και καλέσετε κάποιον να μπει στο σύστημα και αυτός αγοράσει είτε το Master Pack είτε το Pro Pack. Αν αγοράσει το Master Pack, εσείς θα πάρετε 60. Αν αγοράσει το Pro Pack, εσείς θα πάρετε $20. Αυτό είναι το Fast Start. Και μετά έρχεται το Team Volume Commissions, κέρδη από την ομαδική δουλειά, εβδομαδιαίως. Δηλαδή, βλέπουμε ότι εσείς είστε εδώ. Έχουμε πάει στο επόμενο. Μάλιστα, αυτά είναι τα Team Volume Commissions. Βλέπουμε ότι εσείς είστε στο κάτω μέρος του Team. Το Team είναι σε binary system και έχουμε και τους δικούς μας που έχουμε φέρει στο σύστημα. Αυτοί φέρνουν κάποιους άλλους και εμείς κερδίζουμε από
των κόσμων που φέρνουν οι άλλοι μέσα στο σύστημα. Ο τρίτος τρόπος είναι τα volumes που παίρνουμε από τις αγορές που κάνουν τα μέλη της ομάδας μας. Όλα αυτά τα μπλε που βλέπουμε είναι λεφτά που παίρνουμε από τους συνεργάτες, από τους χρήστες, και τα κόκκινα είναι τα λεφτά που παίρνουμε από τους συνεργάτες. Είτε αγοράσουν ένα mobile, είτε κατεβάσουν κάτω κάποιον application της εταιρείας. Η δύναμη των δύο. Εδώ στα αριστερά βλέπουμε ότι αν όλοι μας κάνουμε το ίδιο και φέρουμε μέσα δύο άτομα τα οποία θα χρησιμοποιούν τα προγράμματα και θα γίνουν συνεργάτες, έχουμε κάποιους μήνες, σε ένα χρόνο αυτά τα άτομα θα είναι περίπου 4.096 και θα μας προσφέρουν έναν κέρδος, ένα συνεχόμενο κέρδος, residual income, των 6.000 δολαρίων την εβδομάδα. Αυτή είναι η δύναμη των δύο σε μια δικτυακή εταιρεία. Perpetual Residual Earnings, συνεχή κέρδη από αγορές άλλων. Δηλαδή, στο team μας, όπως είχαμε πει και πριν, κάποιος θα χρησιμοποιεί κάποια προϊόντα, κάποιοι θα αγοράζουν κάποια προϊόντα, μαζεύονται τα CVs και εμείς παίρνουμε τα commissions μας. Παίρνουμε τις, να το και το πλάνο καριέρας, όπως όλες οι εταιρείες, έχουμε και εμείς πλάνο καριέρας, δηλαδή ξεκινούμε από το Prawns, είναι με το Prawns ανά εβδομάδα, είναι 100 CV, όπως έχουμε πει τα CV τα μαζεύουμε από τις πωλήσεις και τις αγορές που γίνονται από τα μέλη. Το Silver είναι 500, το Gold είναι 1000, το Gold 2 Star 2000 και πάμε μέχρι το Diamond που είναι 10.000 ανά εβδομάδα και πρέπει να γίνει αυτόν σε 3 συνεχόμενες εβδομάδες για να έχουμε τον τίτλο του Diamond. Όταν πάρετε τον τίτλο του Diamond ή του Platinum ή οποιονδήποτε άλλον τίτλο, παραμένετε σε αυτόν τον τίτλο, είτε γίνεται ή δεν γίνεται οι πωλήσεις από το group σας. Και η εταιρεία έχει και τον BMW Dream Car Bonus, δηλαδή οι Diamonds όταν έχουν κάποια συγκεκριμένα κέρδη και έναν συγκεκριμένο volume, μπορούν να έχουν την δυνατότητα να πάρουν το δικό τους BMW. Διακοπές σε εξωτικούς προορισμούς για αυτούς που θα είναι επιτυχείς σε αυτήν την εταιρεία. Και τι παίρνετε όταν αγοράσετε, όταν γίνετε συνεργάτης αυτής της εταιρείας. Θα έχετε την προσωπική σας ιστοσελίδα και internet domain, ένα πλήρες σύστημα εργασίας. Υπάρχει το e-commerce, ιστοσελίδα εμπορίου, από όπου θα μπορείτε να καλείτε κόσμο να αγοράσει κάποια πράγματα. Το Fast Track, υπάρχει σελίδα με βίντεο τα οποία επεξηγούν για την επιτυχία αυτού του προγράμματος. Υπάρχει το Web Conferencing, είναι επαγγελματική συνέντευξη, δηλαδή μπορείτε να κάνετε την παρουσίαση της εταιρείας χρησιμοποιώντας μέσα από το πρόγραμμα της εταιρείας. Νέας τεχνολογίας εργαλεία και επικοινωνία τηλεφώνου και νέας τεχνολογίας εργαλεία επικοινωνίας με βίντεο. Αυτό είναι το Master Pack. Το Master Pack υπάρχει και το Affiliate, το οποίο είναι μόνο 39 ευρώ. Μπορείτε να ξεκινήσετε με το Affiliate, το οποίο είναι μόνο 39 ευρώ. Όχι ευρώ, είναι 39 δολάρια. Μετά είναι το Pro Pack και το Master Pack. Το Master Pack που είναι το πιο δυνατόν και είναι και για αυτούς που θέλουν να μπουν δυναμικά σε αυτήν την εταιρεία. Όταν αγοράσουμε το Master Pack, εδώ στα δεξιά θα δούμε ποια είναι τα προϊόντα που θα μας δοθούν. Master License, Communicate, Tech και AdCash, Business και E-Commerce, 3 Business Center, VoIP Affiliate Suite, Video Suite, Airtime, 400 λεπτά ομιλίας δωρεάν, Video Subscription, Mastercard και Master Business Kit. Το Pro Pack που είναι μόνο 289 και αξίζει 100 CV, θα πάρετε το Voice Affiliate, το Video Suite, το Airtime και το Video Subscription για 60 μέρες και 400 λεπτά ομιλίας.
If you wish to be more than an affiliate, αν θέλετε να προχωρήσετε ακόμα ένα step σε αυτήν την απίθανη εταιρεία, αποκλειστικό club μόνο για το Master Affiliates. Και σε αυτό θα το τρέξω λίγο πιο γρήγορα, διότι είναι το επόμενο πιο προχωρημένο membership που μπορείτε να έχετε σε αυτήν την εταιρεία μας. Θα έχετε έναν exclusivity στις αγορές της εταιρείας. Υπάρχει ένα club που ονομάζεται το Diamond Life Club και είναι για τους leaders, είναι για τους αρχηγούς αυτής της εταιρείας. Κάρτα δική σας Golden Card, η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να ψωνίσετε από το market, από το παζαράκι που έχει η εταιρεία μας. Εδώ δείχνει κάποια από τα προϊόντα τα οποία μπορούν να αγοραστούν χρησιμοποιώντας όχι μόνο λεφτά, αλλά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και τους πόντους που θα κερδίζετε από την εταιρεία. Ακόμα λίγα προϊόντα και είστε και μέλος, έναν από τα 4.000 μέλη που θεωρούνται σαν συνεργάτες της εταιρείας, και αυτά τα μέλη θα μοιράζονται και ένα percentage από τα χρονιαία κέρδη της εταιρείας μας. Το Golden Master Pack, αυτό που περιγράψαμε πριν λίγο, είναι $1.500 και σίγουρα αυτό είναι για αυτούς που θέλουν να πετύχουν περισσότερα σε αυτήν την εταιρεία, είναι για αυτούς που πιστεύουν ότι αυτή η εταιρεία μπορεί να τους τραβήξει κάπου ψηλά. Βάζοντας το Golden Pack θα έχετε και αρκετά CVs, και εδώ εξηγά πως όταν εμείς συστήσουμε ακόμα 2 άτομα στο Golden Pack, πόσα μπορούμε να κερδίσουμε. Είναι $160 για το κάθε Golden Pack που συστήνουμε. Πάρτε θέση άμεσα. Έχει σημασία. Έχει σημασία πόσο γρήγορα θα αποφασίσετε να μπείτε σε αυτήν την εταιρεία. Η εταιρεία είναι εντελώς άγνωστη. Δεν θα βρείτε, τουλάχιστον στην Κύπρο και στην Ελλάδα, δεν θα βρείτε κάποιον που να γνωρίζει κάτι για αυτήν την εταιρεία. Μόλις έχουμε ξεκινήσει, είμαστε στα χνάρια μας. Πολύ λίγος κόσμος είναι μέσα και αυτή η εικόνα δείχνει πόσο σημαντικό είναι να αρπάξετε το χώρο σας. Εδώ είστε εσείς, ξεκινάνε πολλοί άλλοι από κάτω σας. Αν αποφασίσετε να περιμένετε, θα ξεκινήσουν οι άλλοι και μετά θα μπείτε εσείς. Σήμερα ακούσατε έτσι εν συντομία τι πάει να πει και τι είναι η WorldGMN. Ψάξτε το, κάνετε τη δική σας έρευνα. Εγώ θα είμαι εδώ, θα έχω κάτω από αυτήν την παρουσίαση τα links μου, θα έχω τους συνδέσμους μου με τους οποίους μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου. Φτιάχνετε ένα team πολύ δυνατόν από δυνατούς παίχτες, θα βοηθήσουμε. Ετοιμάζω νέα σελίδα μελών, από όπου θα υπάρχουν τα διάφορα εργαλεία τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να κερδίσουμε σε αυτήν την εταιρεία και να πραγματοποιήσουμε τα όνειρά μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ερίκος Σάντης ξανά και σας χαιρετώ.